Τον βουλευτή του Λαός. Καλησπέρα και σε εσάς, κύριε Γεωργιάδη. Χριστός Ανέστη. Λοιπόν, Χριστός Ανέστη, αληθώς ο κύριος μάλλον. Έχει πρεμούρα ο κύριος Καρατζαφέρης και το Λαός λέει ο κύριος Μεϊμαράκης. Και εν πάση περιπτώσει, ακούμε και το δικό σας το σχόλιο για τη συζήτηση που όλοι παρακολουθήσαν. Μένω ενεώς με αυτά που λέει ο κύριος Μεϊμαράκης. Και θα σας πω γιατί. Είναι δυνατόν ο Υπουργός Εθνικής Αμήνης της χώρας να άκουσε έναν αρχηγό κοινοβουλευτικού κόμματος να του ζητάει κάτι τέτοιο και μάλιστα με τρόπο που να υπονοεί κάτι επιλήψιμο και να περιμένει ο κύριος Μεϊμαράκης να το πει στον ελληνικό λαό, κυρία Τρέμη, την ημέρα της συζητήσεως της Προκαταρκτικής Επιτροπής για το θέμα των υποβρυχίων? Εγώ να σας πω λοιπόν ότι είναι όπως τα λέει ο κύριος Μεϊμαράκης. Εάν αυτό συμβαίνει, τότε ο κύριος Μεϊμαράκης είναι ένοχος συγκαλύψεως εγκλήματος. Και είναι ο ίδιος ένοχος γι' αυτό. Αντιλαμβάνεστε λοιπόν. Κύριε Γεωργιάδη, δεν είναι σωστό αυτό που λέτε ακριβώς. Δεν μου ακούγεται λογικό. Γιατί πρώτων εκλογών. Πάει ένας αρχηγός κοινοβουλευτικού κόμματος και του λέει γιατί δεν τα παίρνει αυτά τα υποβρύχια. Κύριε Τσίμα, ξαναλέω. Άλλο πράγμα αυτό που είπε σήμερα, ότι μου είπε τη γνώμη του, που ο καθένας μπορεί να έχει ποια γνώμη θέλει. Και άλλο πράγμα όπως το πέταξε στη Βουλή χθες για να υπονοήσει ότι υπήρχε ένα οργανωμένο σχέδιο του Πρόεδρου. Και σήμερα το είπε, κυρία Γεωργιάδη. Το ίδιο είπε και χειρότερο που μπορώ να σας πω, ότι πήγε μόνος του, άλλα ήταν προσχεδιασμένο. Θέλετε να σχολιάσω στα σοβαρά, στο μεγαλύτερο δελτίο ειδήσεων της χώρας, για το γιατί πήγε μόνος του ή δεν πήγε με παρέα ο κ. Καρατζαφέρης στον κύριο Μεϊμαράκη? Αυτή είναι σοβαρή κουβέντα από πρώην Υπουργό Εθνικής Αμήνης? Με συγχωρείτε. Και πέταξε και το τυχαίο για να κάνει λίγο την πλάκα. Μπορούμε να πάμε λίγο στην πραγματικότητα και στην ουσία της υποθέσεως? Εδώ όμως σας εμφανίζει. Υπάρχει ένα θέμα. Γιατί όλα αυτά που άκουσα. Υπήρξαν 4, αν δεν κάνω λάθος, ερωτήσεις για το ίδιο θέμα μέσα σε ένα μικρό χρονικό διάστημα. Λάθος κάνετε. Από το 2007 στο 2009 τις έχω όλες μαζί μου εδώ να τις αφήσω για το Μέγκα. Έχουμε κάνει 25. Για το συγκεκριμένο θέμα. Για το υποβρύχιο, 25. Όλοι οι βουλευτές του Λαός 25. Γιατί? Επίσης, να σας πω γιατί. Έχουμε κάνει άλλες 30 για τα Leopard, άλλες 30 για τα F-16 που δεν έχουν σύστημα αυτοπροστασίας, άλλες 15 για τα ελικόπτερα. Διότι, κύριε Τσίμα, αν πάει οποιοδήποτε πολίτης μας βλέπει τώρα στο parliament.gr, θα διαπιστώσει ότι οι βουλευτές του Λαός δουλεύουμε και κάνουμε πολλές ερωτήσεις. Γι' αυτό. Και το απαντώ και ευχαριστώ που κάνει ερώτηση. Γιατί χθες ο κ. Πρεντεντέρης, δεν ήξερε ο άνθρωπος, δεν τον κατηγορώ, είπε μα τόση πρεμούρα και για τις τορπίλες, είπε ο κ. Πρεντεντέρης χθες στον κύριο Πλεύρη. Ναι, γιατί λέει διαβάζω εγώ την ερώτηση που καταθέσατε. Πολύ ωραία, σωστό το ερώτημα. Εδώ την έχω την ερώτηση και είμαι πολύ περήφανος για αυτήν. Και λέτε γιατί καθυστερεί το ζήτημα της προμήθειας τορπιλών βαρέως τύπου? Και σας ερωτώ λοιπόν. Έχει συνδεθεί με το θέμα της παράδοσης του υποβρυχίου? Σας ερωτώ. Ακούσαμε τώρα. Έχει ήδη πληρώσει ο ελληνικός λαός όταν κάνουμε αυτές τις ερωτήσεις. Δεν εκκρεμεί να πληρώσουμε. Έχουμε ήδη πληρώσει 2 δισεκατομμύρια ευρώ. Προσέξτε με τώρα. Και δεν έχουμε πάρει υποβρύχια. Ο κύριος Μεϊμαράκης, να σας πω, ότι είπε μια φοβερή ανακρίβεια, αν όχι μεγάλο ψέμα. Είπε ότι ήταν σε διαδικασία επαναδιαπραγματεύσεως της συμφωνίας. Ουδέν ψευδέστερον τούτου. Έχω φέρει για το Μέγκα 4 επίκαιρες ερωτήσεις του Κυριάκου Βελόπουλου. Εάν δεν έχουμε πάρει, παραλαμβάνω, αν δεν διορθωθούν τα τεχνικά. Άλλο το τεχνικό θέμα. Κύριε Γεωργιάδη, εγώ δεν κατάλαβα ακόμα. Εάν δεν έχουμε παραλάβει το υποβρύχιο, γιατί επανειλημμένα να παραλάβουμε τις τορπίλες? Να σας απαντήσω. Γιατί οι τορπίλες δεν αγοράζουν μια μέρα στην άλλη. Από τη μέρα που τις παραγγέλνεις μέχρι τη μέρα που. Σου λέει ο άλλος διαπραγματευόμουν για να το πάρω την υποβρύχιο. Ένα λεπτό να το εξηγήσω, να το καταλάβει ο κόσμος. Δεν ήθελα να το πάρει από ό,τι κατάλαβα. Να το καταλάβει ο κόσμος. Αν δεν ήθελε να το πάρει, σας λέω, αν η απάντηση είναι ότι δεν έπρεπε να το πάρει, τότε είχαμε 2 δισεκατομμύρια πεταμένα. Γιατί αν δεν παίρναμε το υποβρύχιο, αν δεν το παραλαμβάναμε δηλαδή, βάσει της συμβάσεως, χάναμε τις προκαταβολές. Εάν αυτό που μου λέτε δηλαδή ισχύει, εάν η πρόθεσή του ήταν. Ρωτάω να καταλάβω. Ξαναλέω, δεν μπορεί να εννοεί αυτό ο άνθρωπος, γιατί θα είναι σαν να μας έλεγε ότι θέλει να πετάξει 2 δισεκατομμύρια. Με συγχωρείτε, εγώ κατάλαβα τον κύριο Μεϊμαράκη προηγουμένως ότι επαναδιαπραγματευόταν την όλη ιστορία αρνούμενο να την παραλάβει. Και τον πιέζαν οι Γερμανοί και τον κατήγγειλε ο πρέσβης και όλα αυτά. Αυτά άκουσα εγώ προηγουμένως. Αυτά και εγώ τα άκουσα. Θα σας πω όμως ότι έχω εδώ πέρα 4 επίκαιρες ερωτήσεις του Κυριάκου. Και το επιβεβαιώνετε κι εσείς αυτό. Λέτε ότι δεν έχει παραλάβει. Δεν είναι έτσι. 4 επίκαιρες ερωτήσεις του Κυριάκου Βελόπουλου στον κύριο Μεϊμαράκη που τον ρωτάει αυτό το πράγμα. Και στις 4 ο κύριος Μεϊμαράκης δεν ήρθε να απαντήσει. Στη δε δίθεν ένοχη δική μας ερώτηση που θα τον Πλεύρη για το θέμα της παραλαβής, ξέρετε τι απαντάει μέσα στην απάντησή του ο κύριος Μεϊμαράκης? Ότι το μόνο που εκκρεμεί είναι ο τεχνικός έλεγχος. Στην απάντησή του. Πάντως, κύριε Γεωργιάδη, πάλι για τις τορπίλες και εγώ εμένα η απορία, ούτε η δική μου η απορία. Να με αφήσετε να το πω για τις τορπίλες, με κόψατε. Είναι απλό το πράγμα. Παραγγέλνουμε και παραλαμβάνουμε ένα όπλο που κοστίζει 2 δισεκατομμύρια. Και αυτό το όπλο έρχεται τζούφιο. Γιατί αν δεν παραγγέλαμε τις τορπίλες. Μα ακόμα δεν το πήραμε, ακόμα δεν είχε έρθει. Ακόμα δεν είχε έρθει. Τώρα το πήραμε όμως και το έχουμε χωρίς τορπίλες. Τώρα. Εάν τις είχε παραγγείλει ο άνθρωπος τότε, που δυστυχώς δεν ήξερε να κάνει καλά τη δουλειά του, τώρα το Παπα-Νικολής
θα ήταν επιχειρησιακός έτοιμος στο Αιγαίο. Επειδή όμως ο κύριος Μεϊμαράκης δεν έκανε καλά τη δουλειά του, έχουμε ένα όπλο. Σας λέω για να το καταλάβω για τους λογικούς. Δεν ήθελε να το παραλάβει, μας είπε ο κύριος Μεϊμαράκης. Αυτό μας είπε ο άνθρωπος. Αν δεν ήθελε να το παραλάβει, έπρεπε να καταγγείλει τη σύμβαση τότε και να ζητήσει να πάρουμε πίσω τα λεφτά. Και για να μην χάσει τα λεφτά, διαπραγματευόταν. Λέει. Αλλά τώρα στο θέμα δεν είναι αυτό. Κατά τι είναι ύποπτη αυτή η στάση του κ. Μεϊμαράκη κατά τη γνώμη σας? Εμείς είπαμε ο κ. Μεϊμαράκης είπε ότι είναι ύποπτη η στάση του λαού. Κλείσαμε το θέμα των ερωτήσεων. Πρακτόρευε τα συμφέροντα για να πηγαίνει. Κλείσαμε το θέμα των ερωτήσεων των δίθεν ένοχων. Λέω, κατά τι είναι ύποπτη η στάση του κ. Μεϊμαράκη που δεν το παραλαμβάνει. Με ενδιαφέρει να μην δημιουργούνται εντυπώσεις. Θεωρείτε δόκιμο οι βουλευτές του Ελληνικού Κοινοβουλίου να ασχολούνται με το ότι έχουν γίνει 2 δισεκατομμύρια ευρώ του ελληνικού λαού, ναι ή όχι? Να ρωτάμε ή όχι? Ή να μην ρωτάμε? Ωραία, το κλείσαμε το δίθεν ένοχο σενάριο των ερωτήσεων. Πάμε παρακάτω τώρα. Πάμε στα πρώτα που είπε ο κ. Μεϊμαράκης. Ο κ. Μεϊμαράκης είναι σε παραλήρημα. Σας το λέω ειλικρινά. Πρώτον, δεν υπάρχει προανακριτική επιτροπή. Ο άνθρωπος ζει στο πρώτο 2000 περίοδο. Από την αναθεώρηση του 2001 υπάρχει προκαταρκτική επιτροπή. Καλά, το ίδιο είναι. Με το ονομασία της παλιάς. Έχει πολύ μεγάλη διαφορά. Η προανακριτική επιτροπή. Κύριε Γεωργιάδη, αυτό εννοούμε και εμείς καμιά φορά έτσι το λέμε. Ναι, αλλά υπάρχει μια βασική νομική διαφορά, κυρία Τρέμι. Η προκαταρκτική επιτροπή θέλει ενδείξεις. Δεν κατηγορείς κανέναν για τίποτα. Έχει αλλάξει ο νόμος. Λέει ο νόμος που ψήφισε και ο κύριος Μεϊμαράκης να δώσει συντάγματος ότι απλές ενδείξεις, δεν κατηγορείς κανέναν. Σημαίνει πας να κάνεις προκατακτική των πραγμάτων επιτροπή. Γιατί? Για να έχει αρμοδιότητες αγγελικές και να μπορεί να κάνει γρηγορότερα τη δουλειά της. Ερχόμαστε τώρα στην επίμαχη χθεσινή συνεδρίαση. Τι έκανε ο Λαϊκός Ορθόδοξος Συναγερμός, κύριε Περεντέρη, κύριε Τσίμα και κυρία Τρέμι? Πήρε το παραπεμπτικό του εισαγγελέως του Αρείου Πάγου. Το έχετε διαβάσει το παραπεμπτικό? Βεβαίως, λέει. Διαβιβάζει τον Υπουργό Δικαιοσύνης για να έρθει στη Βουλή. Μάλιστα. Ζητάμε να διευρυνθούν τυχόν ποινικές ευθύνες. Α. Του κυρίου Τσοχατζόπουλου και του Κισέα εκείνης εποχής. Είναι ο μόνος ο οποίος αναφέρεται ονομαστικά. Του κυρίου Γιάννη Παπαντονίου και του Κισέα εκείνης εποχής. Β. Και των υπουργών που επέβλεψαν την εκτέλεση της συμβάσεως. Εμείς τι είπαμε ως κόμμα? Το οποίο ο κ. Μεϊμαράκης πιστεύω δεν έχει καταλάβει ακόμα. Εμείς δεν είπαμε πουθενά ότι τα πήρε ο κ. Μεϊμαράκης. Αυτό το μυαλό το έχει βγάλει. Εμείς είπαμε. Υπάρχει εδώ ένα παραπεμπτικό. Όχι, δεν σας λέει αυτό. Σας λέει ότι θέλετε τη συγκάλυψη. Ότι με αυτόν τον τρόπο στην πραγματικότητα θέλει. Βέβαια, σας είπε ότι κάνατε πρώτα. Κύριε Γεωργιάδη, ότι κάνετε πρώτα συγκάλυψη, σας λέει. Ότι με αυτόν τον τρόπο δεν πρόκειται να βρεθεί. Αυτή είναι η άποψή, θα την εξηγήσω κάτι αν θέλετε. Αλλά πάμε στην ουσία τώρα. Έχει έρθει ένα παραπεμπτικό από τον εισαγγελέα του Αρείου Πάγου που είχε unblock τον Τσοχατζόπουλο, τον Κισέα εκείνης εποχής. Τον Αντωνίου, τον Κισέα εκείνης εποχής και τους δύο υπουργούς Νέας Δημοκρατίας. Ερώτηση. Είναι λογικό να πηγαίνει η Βουλή των Ελλήνων και να κάνει προκαταρκτική επιτροπή για το ένα από τα ονόματα, ούτε καν και για το δεύτερο, του κ. Παπαντονίου? Δηλαδή για ένα πολιτικό πτώμα και να αφήνει όλους τους άλλους απ' έξω? Είναι λογικό αυτό? Οι όλοι οι άλλοι ποιοι είναι κατά τη γνώμη σας? Όχι, αφήστε τη γνώμη μου. Τι λέει το παραπεμπτικό σας λέω? Το παραπεμπτικό λέει ονομαστικά. Μα το παραπεμπτικό το λέει τυπικός εγγύθηκε το Κισέα από την απόφαση. Όπως όλα παραπεμπτικά. Δεν τα παραπέμπεται το εκάστοτε Υπουργικό Συμβούλιο να πηγαίνει να κάνουμε. Η κυβέρνηση έχει συλλογικά όργανα. Ακούστε, σε όλες τις προηγούμενες περιπτώσεις και στο Βατοπέδι και στον Παυλίδη και στη Siemens, ό,τι έλεγε το παραπεμπτικό, όπως ήτανε, το κάναμε προκαταρκτική. Γιατί η Βουλή τι λέει? Αφού μου ζητάει η δικαιοσύνη να ελέγξω αυτούς, εγώ θα ελέγξω αυτούς. Κύριε Γεωργιάδη, αντιλαμβάνεστε, το είπε χθες και ο κύριος Βαρβιτσιώτης που δεν είναι πασόκ από τη ΣΕΟ. Είπε λοιπόν ο κύριος Βαρβιτσιώτης ότι δεν μπορούμε να στήσουμε 7 εκατομμύρια κάλπες εδώ πέρα. Θα μπορούσα να κάνω. Εγώ πιστεύω ότι σας βολεύει πολύ πολιτικά. Να αποδείξετε ότι και οι δυο και η Πασόκ και η Δημοκρατία είναι κλέφτες. Αλλά παρόλα αυτά δεν βολεύει τη Βουλή αυτό. Σίγουρα κάποιοι από τον Πασόκ και την Δημοκρατία είναι κλέφτες. Πρέπει να αποδειχθεί όμως. Πρέπει να αποδειχθεί και αυτό. Λοιπόν, αυτό το έχει πει η γερμανική δικαιοσύνη με την καταδίκη του Χριστοφοράκου. Λάβωνε ο Χριστοφοράκος και το Πασόκ και τη Νέα Δημοκρατία. Το λέμε εμείς. Λοιπόν, πάμε τώρα στην ουσία. Για να το καταλάβει ο κόσμος, για να μην γίνεται παρεξηγήσεις, γιατί ο κ. Μεϊμαράκης, το λέω με ειλικρίνεια, είναι σε παραλήρημο άνθρωπος, δεν έχει καταλάβει τι γίνεται. Ούτε προανακριτική υπάρχει, ούτε κανείς τον κατηγόρησε ότι τα πήρε, ούτε τίποτα. Εμείς είπαμε, ο εισαγγελέας του Αρείου Πάγου λέει αυτό και μάλιστα έχει μέσα ένα έμβασμα της UBS προς την Τολμάτων που είναι τον Αύγουστο του 2007. Τι θα γίνει τώρα? Δεν θα ανοίξουμε το λογαριασμό της UBS που κάνει αυτό το έμβασμα των χρημάτων? Θα τον ανοίξουμε ασφαλώς. Άρα λοιπόν εμείς τι είπαμε? Εμείς τι είπαμε? Θέλουμε μία διαδικασία για όλους. Ήθελε να κάνει Νέα Δημοκρατία που λέει Εξεταστική Επιτροπή. Ακούστε για να το καταλάβει ο κόσμος. Δεν ξέρω να κάνουμε τη χθεσινή συζήτηση στη Βουλή για άλλο θέμα σαν εδώ. Έφερνε με 60 υπογραφές στη Βουλή που έχει ακόμα 60 βουλευτές. Η συζήτηση αυτή και τι κάνει? Λέει κάντε με Εξεταστική Επιτροπή
Και εμείς τα ψηφίσαμε ναι. Εμείς είπαμε δεν δεχόμαστε. Να το καταλάβει ο κόσμος. Δεν δεχόμαστε το περιορισμό στον Άκη Τσοχατζόπουλο. Γιατί δυστυχώς, κυρία Τρέμη και αγαπητοί κύριοι, δεν έχει γίνει αντιληπτό στον ελληνικό λαό ένα απλό πράγμα. Όσοι ψηφίσανε ναι χθες στη Βουλή, αθώωσαν οριστικά τον Άκη Τσοχατζόπουλο. Και κρατήστε την κασέτα. Το είπε ο κύριος Πλεύρης χθες και ήταν επιστικό το επιχείρημα. Κρατήστε την κασέτα και του κύριου Πλεύρη του Θεσνή και της μένει σας λόγω. Όσοι ψηφίσανε ναι χθες, αθώωσαν οριστικά τον Άκη Τσοχατζόπουλο. Διότι βάζοντας το αδίκημα του ξεπλήματος βρώμικου χρήματος. Το είπαμε αυτό μέσα στην προκαταρκτική επιτροπή, θέλω να μας βοηθήσετε λίγο, γιατί ο χρόνος είναι περιορισμένος. Πηγαίνει στην εξάλληψη του αξιοπίνου. Και για τα φουρνάρια πάμε και στο γάμο τώρα. Το είπαμε. Κύριε Γεωργιάδη, θα πρέπει να σας ευχαριστήσω. Όχι, αλλά με ενδιαφέρει να καταλάβει ο κόσμος. Κύριε Γεωργιάδη, το είπαμε. Επειδή ακούστηκε πολύ το θέμα των ερωτήσεων. Με ενδιαφέρει να καταλάβει ο κόσμος το εξής. Εμείς ως κόμμα. Ξέχασα να πω το πιο σημαντικό από όλα. Κύριε Γεωργιάδη, σας παρακαλώ πάρα πολύ. Δεν παίξατε το βίντεο του κυρίου Τσικαλάγια. Αυτό το πιο σημαντικό. Το βίντεο του κυρίου Τσικαλάγια δεν παίξατε. Ξέρετε τι έκανε ο Τσικαλάγιας χθες? Το ακούσατε αυτό? Ο κύριος Τσικαλάγιας, βουλευτής Νέας Δημοκρατίας Καστοριάς, πήγε στη Βουλή και είπε ότι είναι τα καλύτερα υποβρύχια στον κόσμο και καθυστερήσαμε να τα πάρουμε. Το ακούσαμε. Άμα το λέει ο Τσικαλάγιας είναι καλό, άμα το λέει ο Γεωργιάδης είναι προϊόν μίζας. Κύριε Γεωργιάδη, ευχαριστούμε πάρα πολύ για τη συζήτηση και εσάς τώρα.